Οπότε τι θα τολμήσετε εσείς να δηλώσετε? Πιστεύω οι Κρυοί μέχρι το Δεκέμβριο θα έχουν μπει σε μια νέα ρουτίνα που τους γεμίζει ενέργεια και νόημα. Έχουν μετατόπιση και αλλαγή στον τρόπο που μιλάνε, τώρα πια με περισσότερη ευκρίνεια και απόδοση. Πιστεύω ότι θα ακολουθήσουν μια καθημερινή πρακτική ή δημιουργία περιεχομένου, μπορεί να είναι στα social, μπορεί να γράψουν, μπορούν να κάνουν podcast που θα μεταμορφώνει με κάποιο τρόπο το μυαλό τους, και σίγουρα ότι θα πρέπει να δώσουν πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στις νέες τοπικές γνωριμίες, συνεργασίες. Οπότε οργανώστε τη μέρα σας με τρόπους που σας ξεμπλοκάρουν διανοητικά. Αν είστε Ταύροι, εδώ ενεργοποιείτε ο οίκος των χρημάτων σας, της αξίας και της αυτοεκτίμησης. Πιστεύω λοιπόν μέχρι το Δεκέμβριο θα έχουμε μια αύξηση του εισοδήματός σας, καθώς μπορεί να βρείτε μια νέα πηγή χρημάτων, να αναδιοργανώσετε τον τρόπο που δίνετε αξία σίγουρα στον εαυτό σας και στους άλλους, και έτσι να αναγνωρίσετε και τη δικιά σας αξία και να έχετε και την ανάλογη αμοιβή. Αν όχι όλα αυτά, σίγουρα κάποιες νέες συνήθειες που ενισχύουν την οικονομική σας ανεξαρτησία. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να μάθετε να λέτε όχι σε ό,τι σας υποτιμά και να μην φοβάστε να ζητήσετε κάτι. Όσον αφορά τους διδύμους, είναι στο δικό σας ζώδιο, οπότε έχουμε ενεργοποίηση του πρώτου σας οίκου που έχει να κάνει με την προσωπική ταυτότητα και την αυτοέκφραση, και πιστεύω ότι μέχρι το Δεκέμβριο θα κάνετε ένα ολοκληρωτικό rebranding της ζωής σας. Μπορεί να αλλάξετε την εικόνα σας, μπορεί να αλλάξετε τίτλο, μπορεί να αλλάξετε ρόλους ή στόχους, αλλά σίγουρα θα νιώσετε ότι ξαναγεννιέστε, σίγουρα με μια νέα αυτοπεποίθηση και ένα νέο σενάριο ζωής που μπορεί να σας φέρει αναγέννηση όχι μόνο στο στυλ σας, αλλά στον τρόπο ζωής και σίγουρα της εσωτερικής σας ενέργειας. Οπότε βρείτε ένα πράγμα που θέλετε να αλλάξετε στην εικόνα ή στην ταυτότητά σας και κάντε το τώρα ή ξεκινήστε κάτι δικό σας. Σίγουρα θα έχετε παρατηρήσει ότι υπάρχει μια καινούργια υπηρεσία για σχέσεις, ανάλυση της σχέσης σας. Στο bio μου θα δείτε περισσότερες πληροφορίες, καθώς είναι ανοιχτά πια τα ραντεβού για Μάιο και Ιούνιο που θα ασχοληθούμε για τις σχέσεις μας που τόσο πολύ μας καίνε. Σας ευχαριστώ πολύ.